Εθελοντισμός, έτσι ξεκινάμε και αυτό ήταν το θέμα βέβαια και των πανελλαδικών σήμερα στα ΕΠΑΛ. Θέλω λίγο να συναντήσουμε την κυρία Έρη Χερέτη, η οποία είναι πρόεδρος εθελοντικής διασωστικής ομάδας, την κυρία Γογόπιλάτου. Βιάστηκα εγώ να πάω στο επόμενο τώρα. Αλλά θα ξεκινήσουμε με την κυρία Γογόπιλάτου, την εθελόντρια Ζωδρό. Τι κάνετε, πώς είστε και πόσες φορές τα έχουμε πει. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Παύλα και συνόμως παρέα σας. Πώς είστε? Σας ευχαριστούμε θερμά. Είπαμε να ξεκινήσουμε σήμερα με εσάς, να αφήσουμε λίγο την επικαιρότητα στην άκρη και να αναφερθούμε σε αυτή την πολύτιμη αξία του εθελοντισμού. Έχετε δημιουργήσει δειλά σε πρώτο στάδιο μια εθελοντική ομάδα η οποία πραγματικά έχει αφήσει το αποτύπωμά της μέσα από δράση στην κοινωνία του Ηρακλείου. Γίνατε γνωστοί σε πρώτη φάση μέσα από τα social media, αλλά θέλει δεν θέλει κάποιος αναγκαστικά σας μαθαίνει καθώς είστε υπερδραστήριοι. Για πείτε μας λίγο τι ετοιμάζετε το επόμενο διάστημα από τη μία και από την άλλη να αναφερθούμε λίγο σε αυτή την αξία του να νιώσει ένας νέος, ένα μικρό παιδί εθελοντής. Είσαστε ακριβώς στο θέμα που ετοιμάζουμε και τις επόμενες μέρες. Σας ευχαριστούμε πολύ για τα καλά σας λόγια. Είναι πολύ ωραία να προσφέρεις και όποιος μπει σε αυτή την ομάδα και σε όποια εθελοντική ομάδα, γιατί ευτυχώς η πόλη μας έχει πολλούς ζωτικούς ανθρώπους και αυτό είναι υπέροχο, θα νιώσει μεγάλη χαρά και το έχουμε όλοι ανάγκη αυτό. Μετά από τα νέα που ακούσαμε, που είπατε προηγουμένως, πριν λίγο, είναι πολύ σημαντικό να δίνουμε χαρά. Έτσι λοιπόν, με τα παιδάκια του νηπιαγωγείου μας, το 7ο νηπιαγωγείου Νέας Αλικαρνασσού, ετοιμάζουμε μία δράση σε ένα πάρκο της Νέας Αλικαρνασσού στο Βάταξι, γιατί πριν λίγους μήνες μπήκε μία πάρα πολύ ωραία παιδική χαρά, όπως και σε όλη την πόλη. Σαν να είμαστε σε ένα στουχοχωριό, αλλά είχαμε ήδη κάποιες καταστροφές και έτσι προσπαθήσαμε με έναν ωραίο τρόπο, πιο καλλιτεχνικό, με πεντάχρονα του σχολείου μας, του νηπιαγωγείου μας, να δώσουμε μηνύματα για το σεβασμό, για το περιβάλλον, για να μείνουν αυτά όλα καθαρά και περιποιημένα όπως μας δόθηκαν. Για πείτε μας, τι είναι αυτό το οποίο βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Εκεί ο συνάδελφος, ο Νικόλας ο Εργαζάκης, εστιάζει. Αυτό είναι ο μύθος της ψυχής με του έρωτα, η απαγή μάλλον. Ο έρωτας αρπάζει την ψυχή και είναι κάτι αναγεννησιακό που κάναμε πριν λίγο καιρό στη Νέα Αλικαρνασσό, επί της Ικάρου βρίσκεται. Εγώ βλέπω βέβαια όπως ξέρετε, να ότι διατηρείτε, εννοείται, ότι διατηρείτε σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Εσείς κάνετε την αρχή, αλλά το σεβάστηκαν αρκετά εκεί κάτοικοι και επιχειρηματίες, κάτι το οποίο δεν συμβαίνει σε άλλες περιπτώσεις, που δημιουργείται κάτι και μετά από ένα-δυο μέρες έχουμε βανδαλισμούς. Αλλά βλέπω ότι διατηρείται σε άριστη κατάσταση και θα διατηρηθεί και για πολλά χρόνια ακόμα. Ναι, αυτό είναι αλήθεια και είναι μία νίκη, γιατί μας έλεγαν στην αρχή μη το κάνεις, θα χαλάσει, θα το καταστρέψουν. Λέω, αν δεν εκπαιδευτούμε σε αυτό, αν δεν τολμήσουμε και μετά εκπαίδευση πάνω σε αυτό το κομμάτι, πώς θα αλλάξει τα δεδομένα. Μπορούμε. Με να μπορούμε, ξεκίνησε όλη αυτή η δράση και ο εθελοντισμός και σε άλλα σημεία της πόλης μας, μπορώ να πω. Επηρεάζουμε ανθρώπους που μας επηρεάζουν και αυτοί. Και αυτό είναι άλλο ένα ωραίο κομμάτι του εθελοντισμού, ότι ενώνουμε δυνάμεις, εμπειρίες, γνώσεις, χόμπι και γίνεται πιο όμορφη η πόλη μας, που το έχουμε όλοι ανάγκη. Μάλιστα. Αν μπορούμε να δούμε και την άλλη δημιουργία εκεί, ο Νικόλας θα τα καταφέρει. Πραγματικά, ειδικά εκεί στην περιοχή της Νέας Αλικαρνασσού, η ομάδα Ζωδρό έχει κάνει πολύ καλή δουλειά, εξαιρετική δουλειά. Θέλω λίγο να σταθούμε και στο κομμάτι της συνεννόησης με ιδιώτες, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, πώς αποφασίζετε να εστιάσετε σε ένα σπίτι, να δημιουργήσετε? Έρχεστε εσείς σε επαφή μαζί τους? Ναι, ακριβώς αυτό. Έρχομαστε σε επαφή με τον ιδιώτη, ζητάμε την άδειά του, του δίνουμε μια εικόνα περίπου τι θέλουμε, τι φανταζόμαστε. Πολλές φορές κουβεντιάζουμε, άλλοτε μας δείχνει την εμπιστοσύνη του και μας λέει κάντε ό,τι θέλετε. Αυτό είναι μεγάλη επιτυχία για μας που μας εμπιστεύονται. Και προχωράμε στην ανάλογη δράση, ανάλογα την έμπνευση που υπάρχει κάθε φορά και ανάλογα τον καλλιτέχνη. Γιατί κάθε καλλιτέχνης, όπως ξέρετε, έχει τη δική του υπογραφή. Για πείτε μας αναφορικά. Σε κάθε τοίχο το μεράκι του. Βάζει το μεράκι του. Η νέα γενιά ασχολείται, επιθυμεί έτσι να έρθει σε επαφή μαζί σας. Τα μέλη σας ηλικιακά βασίζονται και σε αυτή την κατηγορία των πολιτών. Για πείτε μας λίγο. Φυσικά, υπάρχουν όλες οι ηλικίες, αυτό είναι το ωραίο. Από παιδιά, όπως σας είπα σε λίγο, θα έχουμε με πεντάχρονα την δράση την επόμενη.
Αλλά έχει τύχει και την ώρα που περπατάμε, που περπατάνε τα παιδιά κάπου με τους γονείς και μας βλέπουν να ζωγραφίζουν, λένε να βάλουμε κι εμείς ένα χεράκι. Μέχρι μεγαλύτερους κυρίους που είναι σε σύνταξη, κυρίες οι οποίοι λένε τώρα να ζωγραφίσω στον δρόμο και θα μου το χαλάσουν. Να τολμήσω, τόλμησε. Και δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο μεγάλη χαρά νιώθει ο άνθρωπος αφού νιώσει αυτή την εμπειρία, τη μοιραστεί και καταλάβει πραγματικά πόσο ωραίο είναι να προσφέρεις. Γιατί παίρνουν χαρά πάρα πολλοί άνθρωποι μέσα σε όλο αυτό το πανικό που ζούμε κατά περιόδους. Αυτή είναι μια χαρά που θέλουν να πιστεύουν ενώ τα χαρά. Στο χρώμα, την τέχνη, ο εξοραϊσμός. Μάλιστα, μάλιστα. Βοηθάνε πάρα πολύ στην ψυχολογία μας. Έστω ένα χαμόγελο να έχουμε την ακριβώς, μέρα ακριβώς. Έναν άνθρωπο, ένα πολίτη, είναι πολύ σημαντικό. Η δουλειά σας βρίσκει ανταπόκριση στον κόσμο. Η αλήθεια είναι, όποιος επιθυμεί να έρθει σε επαφή με την ομάδα Ζωδρό μπορεί, κυρίως μέσα από τα social media. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά, το γνωρίζετε, εδώ είμαστε. Θα τα ξαναπούμε και πάλι στην επόμενη δράση σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.